Καλώς όρισες σε αυτό το βίντεο. Στο συγκεκριμένο βίντεο, ποια είναι η ιστορία του? Η ιστορία του είναι η εξής. Πέρσι, σκέψου πόσο πίσω πάμε αυτή τη στιγμή. Το τραπέζι της πρωτοχρονιάς είχε στιφάδο μανιταριών με σπανάκι και μαυρομάτικα. Και λες, μα μπορεί να συμβεί κάτι τέτοιο? Μπορείς να φας στιφάδο, δηλαδή με αυτά τα κρεμμυδάκια, και να είναι νόστιμο και να είναι ωραίο και προφανώς να είναι vegan? Προφανώς και μπορείς. Ήταν κάτι το οποίο μπορώ να σου πω ότι δεν θα πήγαινε ποτέ το μυαλό μου και όμως συνέβη. Πάρα πολύ νόστιμη συνταγή. Μια συνταγή την οποία μπορείς να τη φας ως ορεκτικό. Συνοδεύεται απεριόριστα ωραία με ρύζι. Και για να φτιάξεις αυτή τη συνταγή ουσιαστικά πρέπει να δεις το συγκεκριμένο βίντεο και να πατήσεις το like σου. Διαφορετικά αυτή η συνταγή δεν βγαίνει το ίδιο καλή. Πάμε να δούμε τι θα χρειαστείς, πώς θα το φτιάξεις και θα δεις ότι με λίγες μερικές έτσι λεπτομέρειες μπορείς να κάνεις ένα τέλειο πιάτο το οποίο θα σου θυμίσει στιφάδο και για την ακρίβεια πρόσεξε, δεν θα σου θυμίσει μόνο, είναι στιφάδο. Ξεκινώντας, αυτό που θέλεις να κάνεις είναι να πάρεις όλα αυτά τα κρεμμυδάκια, τα οποία είναι όλα κρεμμύδια για στιφάδο, εκτός από αυτό εδώ το οποίο είναι κόκκινο κρεμμύδι και θα ψιλοκόψουμε, και να τα ξεφλουδίσεις απλώς. Αν νομίζεις ότι κάποια για σένα είναι πιο μεγάλα από ό,τι θα έπρεπε, μπορείς απλά, δηλαδή π.χ. αυτό, να το κόψεις στη μέση. Για μένα θα σου έλεγα άστα έτσι, ψήνονται ωραία, γίνονται ωραία. Πάμε να κάνουμε ένα. Και σε αυτό το σημείο θέλω να μου πεις, προτιμάς timelapse ή προτιμάς clicks? Σε αυτό θα δοκιμάσουμε click. Ιδού. Όλα έτοιμα για την κατσαρόλα. Πάμε να βάλουμε στην κατσαρόλα. Μπορείς να βάλεις λίγο λάδι ή και καθόλου λάδι και θέλεις περίπου 10 λεπτάκια με 1 τέταρτο. Θέλεις να τα σοτάρεις σε δυνατή φωτιά, θέλεις να τα ανακατεύεις για να μην κάουνε. Αν για οποιοδήποτε λόγο τα βάλεις σε μέτρια φωτιά, ίσως θέλεις ένα ταρτάκι με 20 λεπτά στο νερό. Επιστρέφουμε όταν είναι έτοιμα. Από χθες το βράδυ βάλαμε να μουλιάσουν αυτά εδώ τα απίστευτα μαυρομάτικα. Και θα μου πεις, μα πόσο απίστευτα μπορεί να είναι όταν μαγειρεύονται και μυρίζουν τόσο άσχημα? Το αντιλαμβάνομαι, το καταλαβαίνω, παρόλα αυτά είναι κλειδί σε αυτή τη συνταγή και πίστεψέ με, είναι πεντανόστιμα. Ένας τρόπος για να φας φασόλια είναι ο συγκεκριμένος. Τα μουλιάσαμε για περίπου 12 ώρες, τα βράσαμε για περίπου 20 λεπτά με μισή ώρα και θα χρειαστούν περίπου ένα δεκάλεπτο στη συνταγή που θα χρησιμοποιήσουμε τώρα. Διαφορετικά στο τέλος του βίντεο θα σου πω τι μπορείς να κάνεις με τα συγκεκριμένα. Σε αυτό το σημείο έχει έρθει η ώρα να κόψουμε τα σκορδάκια μας. Κόβουμε τα σκορδάκια μας και εννοείται timelapse. Μέχρι στιγμής μπορώ να σου πω ότι μυρίζουν απεριόριστα μέσα τα σκορδάκια. Σε αυτή τη συνταγή εμείς θα χρησιμοποιήσουμε δύο είδη μανιταριών. Στην προκειμένη περίπτωση έχουμε πλευρότους και άσπρα μανιτάρια. Μανιτάρια τα οποία, πριν πάμε στο πώς θα τα κόψουμε, μανιτάρια τα οποία πάνε πάρα πολύ είναι τα καφέ μανιτάρια αντίστοιχου σχήματος και τύπου. Ωραία, είναι πάρα πολύ νόστιμα, πάρα πολύ έτσι υγιεινά και πολύ γευστικά, θα πήγαιναν πάρα πολύ σε αυτή τη συνταγή. Στην προκειμένη περίπτωση έχουμε αυτά τα δύο. Πώς θα τα κόψουμε? Τα συγκεκριμένα δεν τα θέλεις σε πάρα πολύ μικρά κομμάτια, τα θέλεις σε αυτά τα κομμάτια. Okay. Τα συγκεκριμένα ομοίως, αυτό έτσι όπως είναι μεγάλο, εγώ θα ήθελα να το κόψω έτσι και έτσι και έτσι. Και δυστυχώς αυτό εδώ το σημείο, για να μην το πετάξουμε επειδή είναι λίγο πιο σκληρό, μπορείς να το ψιλοκόψεις, όπου αρχίζεις και βλέπεις ότι το μανιτάρι σου είναι τσιμεντένιο σε πολλά εισαγωγικά. Το ίδιο και το συγκεκριμένο, πολύ μικρό, τσακ τσακ τσακ, και αυτό εδώ έτσι στη μέση. Δεν θέλεις μικρά κομμάτια, θέλεις ας πούμε κάτι μεγαλύτερο από μπουκίτσες, διότι αυτά θα μικρύνουν. Και θα πει κάποιος, μα δεν είσαι σεφ. Ναι, οκ. Okay. Έτσι έχω φτιάξει αυτή τη συνταγή, έτσι μου αρέσει. Το μανιτάρι είναι κάτι που μπορείς να μαγειρέψεις πολλές φορές και μπορείς να δεις πράγματα για εσένα βάσει της εμπειρίας σου. Πάμε να κόψουμε τα υπόλοιπα. Σε
Σε αυτό το σημείο βλέπεις ότι τα κρεμμυδάκια σου έχουν αρχίσει και κοκκινίζουν, ροδίζουν. Είναι το σημείο ακριβώς που θέλεις και μπορώ να σου πω ότι δεδομένου του χρόνου που κάναμε είμαστε περίπου στο 10 λεπτό με τέταρτο. Βάζουμε μανιτάρι. Μανιτάρι νούμερο 2. Ωραία. Ποσοτικά να ξέρεις ότι έχουμε μια μεγάλη κατσαρόλα και σε αυτή τη μεγάλη κατσαρόλα θα χωρέσουν όλα αυτά που σκοπεύουμε να βάλουμε. Να ξέρεις τώρα ότι το μανιτάρι το συγκεκριμένο μικραίνει, οπότε θέλεις να ανακατεύεις συνέχεια, να ξεκαπακώσεις και να το αφήσεις να ζεσταριστεί για τουλάχιστον 10 λεπτά. Οκ. Σε αυτό το σημείο έχεις ψιλοκομμένη ντομάτα, αυτή είναι αγορασμένη έτοιμη, είμαστε στο χειμώνα μέσα και όπως αντιλαμβάνεσαι οι ντομάτες δεν είναι ιδιαίτερα καλές και παράλληλα εγώ αποφάσισα αντί για 2 μεγάλες ώριμες ντομάτες ή 4 μεγάλες ώριμες ντομάτες, αν το θέλεις λίγο πιο ντοματένιο, λίγο πιο κοκκινιστό, μπορείς να βάλεις μια συσκευασία περίπου 400 γραμμάρια και περίπου 10 με 12 ντοματίνια. Τα ντοματίνια είναι τα συγκεκριμένα λίγο πιο ξινά, γι' αυτό και δεν τα φάγαμε. Όμως αυτή η γεύση πήγε πάρα πολύ ωραία σε μια σάλτσα σόγιας που έφτιαξα, η οποία εννοείται η σάλτσα σόγιας είναι η ίδια όπως είναι π.χ. στις κόκκινες φακές, οι οποίες και οι δύο συνταγές είναι πάρα πολύ νόστιμες. Αν δεν τις έχεις φτιάξει είναι στην περιγραφή από κάτω, στην αντίστοιχη playlist. Κόβουμε λοιπόν όλα μας τα ντοματίνια, στα 4 είναι αρκετά καλά, οπότε τελειώνουμε και τα υπόλοιπα. Ναι. Θέλεις 2-3 λεπτά να εξατμιστεί το αλκοόλ και αμέσως μετά, υπενθύμηση, μπορείς να το κάνεις με κόκκινο κρασί και όχι με λευκό όπως κάναμε εμείς. Δεν υπάρχει βέβαια κανένα πρόβλημα αν το κάνεις με κόκκινο, απλά γίνεται λίγο πιο βαρύ. Έχετε στα υπόψη σου το λευκό, συγκεκριμένα τις φορές που έχουμε χρησιμοποιήσει εμείς είναι πάρα πολύ νόστιμο. Και σως ενημερώσου για το κρασί πώς παράγεται το δικό σου κρασί και πώς ουσιαστικά σουρώνεται. Πάρα πολύ σημαντικό. Αν δεν σουρώνεται με μπεντονίτη ή ενεργό άνθρακα, το κρασί σου δεν είναι vegan, ρώτα από πού το προμηθεύεσαι. Όταν βέβαια ξέρεις ότι είναι σπιτικό, μπορείς να είσαι πιο σίγουρος. Σε αυτό το σημείο θέλεις να πάρεις τη σάλτσα σου, την πας μια γρήγορη βόλτα και μέσα. Ξεπλένεις, συμπληρώνεις λίγο νεράκι. 2 κουταλιές ξύδι. 1, 2, κλουτς, 2-3 φύλλα δάφνης, θυμάρι, εδώ είσαι, και αν δεν έχεις ξυλάκι κανέλας όπως αυτή τη στιγμή δεν έχουμε εμείς, μπορείς να βάλεις λίγη έξτρα κανέλα. Ανακατεύεις και καλό είναι σε αυτό το σημείο να προσέξεις να μην σπάσεις αυτά τα φύλλα δάφνης, διότι ξέρεις θα τα ψάχνεις μετά μέσα στο φαγητό σου. Δεν είναι ιδιαίτερα εύκολο, είναι ξέρεις κόβονται δύσκολα, αλλά έχουν έντονη γεύση και δεν χρειάζεται να το φας, ξέρεις, να σου χαλάσει τη γεύση σου. Στη συγκεκριμένη συνταγή θα χρησιμοποιήσουμε περίπου 400 γραμμάρια μαγειρεμένα μαυρομάτικα, οπότε κάνεις τα μαυρομάτικά σου όλο το πακέτο το οποίο είναι μισό κιλό και βάλε περίπου, ξέρεις, ένα καλό μπολάκι. Τελευταίο συστατικό που θα χρειαστεί να προσθέσεις, σπανάκι. Και στην προηγούμενη περίπτωση δεν έκανε το καλύτερο κόψιμο, θέλεις όμως περίπου μισό κιλό. Okay. Και πριν το αφήσουμε να βράζει, ξέρεις, να κάνει τη δουλειά του όπως λέμε, θέλεις 2 κουταλιές πελτέ ντομάτας. Εμείς μπορώ να σου πω, έχουμε ακριβώς 2 κουταλιές. Επίσης, πάρα πολύ σημαντικό, αν θέλεις να έχει λίγη σαλτσούλα παραπάνω, ρύθμισε το πόσο νερό θα βάλεις, το οποίο είναι κάτι πολύ εύκολο, ή απλά βάλε, ξέρεις, λίγα λιγότερα μαυρομάτικα ή λίγα περισσότερα αν θέλεις να είναι πιο, ας το πούμε, χορταστικό. Είναι μια συνταγή, ξαναλέω, η οποία είναι πάρα πολύ νόστιμη και είναι ένας τρόπος για να φας όσπρια συνεδευόμενα από πράσινα λαχανικά χωρίς καν να το καταλάβεις. Πρόσεξε. Σε αυτό το σημείο έχουν βράσει περίπου 5 με 7 λεπτά θα έλεγα και θέλουμε άλλο τόσο. Η μυρωδιά που έχει ξεκινήσει και έρχεται είναι άλλο επίπεδο. Αυτό που πρέπει να προσέξεις και αυτό που πρέπει να σκεφτείς στο συγκεκριμένο σημείο είναι το εξής. Πόσο αλάτι και πόσο πιπέρι θέλεις. Επίσης μπορεί να γίνει καυτερό. Αν δεν θέλεις να γίνει καυτερό,
Μπορείς να βάλεις γλυκό μπούκοβο. Εγώ θα σου έλεγα να βάλεις και τα δύο. Στην προκειμένη περίπτωση δεν θα τα χρησιμοποιήσουμε, αλλά επειδή τα έχουμε φάει, ξέρουμε. Επιστρέφουμε όταν είναι έτοιμα και θα κάνουμε το αντίστοιχο γνωστό taste test. Ναι, μπορώ να σου πω ότι φάγαμε ένα τέλειο πιάτο, είχε ρύζι μέσα, είχε το απίστευτο στη φάδα μας. Λοιπόν, θα πιάσω μανιτάρι, θα πιάσω κρεμμύδι και σπανάκι. Δύο πράγματα. Το κόκκινο κρασί θα το έκανε λίγο πιο βαρύ, παρόλα αυτά είναι πάρα πολύ νόστιμο. Δεύτερο πράγμα, είναι πάρα πολύ νόστιμο. Θέλω να σου πω ότι τα κρεμμύδια, πρόσεξε, αυτά τα οποία είναι σε αυτό το μέγεθος, είναι υπερβολικά γλυκά. Θέλω να σου πω ότι τα λίγο πιο μεγάλα κρεμμύδια έχουν λίγο πιο βαριά γεύση, οπότε αν θέλεις λίγο την πιο γλυκιά γεύση, πιο ελαφριά γεύση, μπορείς απλά να τα κόψεις στη μέση, δεν τρέχει απολύτως τίποτα. Θέλεις ουσιαστικά λίγο πολύ το ίδιο μέγεθος με τα υπόλοιπα. Συνεχίζοντας, ήταν πάρα πολύ εύκολη συνταγή, πάρα πολύ γρήγορη συνταγή. Όσο έκοβες και προετοίμαζες τα υλικά, έρχονταν και η ώρα να τα βάλεις, κάτι το οποίο με βοήθησε υπερβολικά πάρα πολύ. Συνεχίζοντας, τι μπορείς να κάνεις με τα μαυρομάτικα που σου μείνανε? Αφήνω τον μπολ. Αυτό που μπορείς να κάνεις με τα μαυρομάτικα που σου μείνανε είναι το εξής. Θα το δεις στο επόμενο βίντεο. Μέχρι αυτό το σημείο, αν έχεις απορίες, αν έχεις ερωτήσεις, άστες από κάτω. Μην ξεχάσεις να πατήσεις το like σου, είναι υπερβολικά σημαντικό. Μέχρι την επόμενη φορά, γίνει η αλλαγή που θέλεις να δεις. Φτιάξε τη συνταγή και πες μου τις εντυπώσεις σου. Αν έχεις μια συνταγή την οποία θα ήθελες να φτιάξουμε, please let me know. Θα την κάνουμε. Αν είναι ωραία, αν είναι νόστιμη, αν ξέρεις ότι σου αρέσει. Μέχρι την επόμενη φορά, see you soon. Φτάσεις μέχρι το τέλος του βίντεο. Κάνε εγγραφή στο κανάλι και πατά το notification bell για να παίρνεις ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω βίντεο. Μπορείς να με ακολουθήσεις στα social media από κάτω και μπορείς να υποστηρίξεις το κανάλι μου στο Patreon. Μέχρι την επόμενη φορά, είναι η αλλαγή που θέλεις να δεις.